Μαθητές και ένοπλες δυνάμεις παραλάμβουν στον πύργο μετά από 2 ολόκληρα χρόνια. Ο κόσμος κατέκλυσε την οδό Μανολοπούλου τηρώντας τα υγειονομικά μέτρα και η Ηλία τίμησε με λαμπρότητα την εθνική επέτειο. Την κυβέρνηση εκπροσώπησε ο αναπληρωτής Υπουργός Οικονομικών Θόδωρος Κυλακάκης, ενώ στις επαιτειακές εκδηλώσεις της 28ης Οκτωβρίου βρέθηκε και ο Περιφερειάρχης Δυτικής Ελλάδας Νεκτάριος Φαρμάκης. Είμαι εδώ στην Ηλία για την γιορτή, την εθνική, την επέτειο του όχι του 1940. Όπως είπα, είναι μια γιορτή για την ελευθερία και για την αξία της ελευθερίας που οι Έλληνες πάντα υπερασπίζονταν. Σήμερα είμαστε εδώ για να τιμήσουμε τους αγώνες των αγωνιστών του 1940, αλλά ταυτόχρονα είμαστε εδώ για να επισημάνουμε ότι εμείς θα συνεχίσουμε τη δική τους κληρονομιά. 28 Οκτωβρίου σημαίνει για μας όχι απλά ένα εθνικό απελευθερωτικό κίνημα που ξεκίνησε ενάντια στον κατακτητή, αλλά έναν ιδεολογικό αγώνα εναντίον των απάνθρωπων ιδεολογιών του ναζισμού και του φασισμού. Οι εκδηλώσεις της Εθνικής Επετείου ξεκίνησαν με την έπαρση της ελληνικής σημαίας και την δοξολογία στον Ιερό Ναό του Αγίου Νικολάου. Στη συνέχεια ακολούθησε επιμνημό συνειδέηση στο Μνημείο των Πεσόντων της Εθνικής Αντίστασης. Είναι πολύ σημαντικό το ότι σήμερα όλοι μαζί πάλι μπορούμε να γιορτάζουμε. Να γιορτάζουμε την επέτειο αυτή, την πολυσήμαντη για τον ελληνισμό. Τιμούμε το μεγάλο όχι απέναντι στο φασισμό και στον ναζισμό. Γιατί εμείς ξέρουμε να παραμερίζουμε ως Έλληνες τις δυσκολίες μας και να ενώνουμε τις δυνάμεις μας για να αγωνιζόμαστε για το κοινό καλό. Πριν την παρέλαση, ο Δήμαρχος Πύργου παρέθεσε δεξίωση στις τοπικές αρχές στο Λάτσιο Δημοτικό Μέγαρο, προσφέροντας δώρα στον αναπληρωτή υπουργό, τα οποία είχαν ιδιαίτερη αναφορά στην παράδοση της περιοχής. Η ελιά, η οποία είναι το σύμβολο της ειρήνης στην περιοχή μας, βέβαια μειώθηκαν πολλοί ελιές με τις καταστροφές, κάγαν 500.000 ελιές. Από την πλευρά της κυβέρνησης, η Ηλία είναι ένας τόπος που είναι ταυτόχρονα ευλογημένος αλλά και έχει μείνει πίσω. Αυτή είναι η αντίφαση αυτού του τόπου. Την ίδια ώρα πλήθος κόσμου έδωσε το παρόν και στην παρέλαση στην πόλη της Αμαλιάδας. Στο κέντρο του Δήμου Ήλιδας πραγματοποιήθηκε η μαθητική παρέλαση τιμώντας τους ήρωες του 1940.